Κάνετε σχόλια. Πάμε να κάνουμε όμως μια απευθεία σύνδεση με τον κύριο Παντελή Παντελή, διότι αλλάζουν οι συνήθειές μας. Ο κύριος Παντελής λοιπόν, τι κάνει? Δεν επιδιορθώνει απλώς παπούτσια, τα μεταποιεί κιόλας. Δηλαδή, είναι το παπουτσάκι σας τετράγωνο μπροστά και δεν είναι της μόδας, το κάνει στρογγυλό. Είναι το παπουτσάκι σας μητερό και είναι τα στρογγυλά παπουτσάκια, τα κουνάκια, το κάνει στρογγυλό. Κύριε Παντελή, καλησπέρα. Καλησπέρα, κυρία Στεφανίδου. Πόσο μπορεί να στοιχήσει μια τέτοια μεταποίηση παπουτσιού? Δηλαδή, στοιχίζει λιγότερο από το να το αγοράσει κανείς καινούριο? Βεβαίως, σύμφωνα με τις τιμές που ισχύουν τώρα στην αγορά, μια καλή γόβα μπορεί να ξεκινήσει από 80-90 ευρώ μέχρι και 120, 130, 150 ευρώ. Σίγουρα με μια μετατροπή η οποία θα είναι και ξεκουραστή στο πόδι και εμφανισιακά ωραία, αξίζει περισσότερο από το να αγοράσεις κάποια καινούρια. Συγγνώμη, αυτά τα παπουτσάκια που έχετε μπροστά σας τα έχετε μεταποιήσει? Ναι. Για δείξτε μας πώς ήταν πριν και πώς τα κάνατε. Δεν το έχω τελειώσει ακριβώς. Μπορείτε να τα Εδώ γυρίσετε στο πλάι. Στάδιο. Μπορείτε να τα γυρίσετε στο πλάι. Αυτό ήταν έτσι μητερό δηλαδή το παπούτσι? Ήταν ακριβώς, ήταν μητερό. Ακουπήστε το στον πάγκο για να είναι σταθερό και γυρίστε το πλαγίως για να δούμε το σχέδιο του παπουτσιού. Ήταν έτσι μητερό. Πολύ ωραία. Ακριβώς. Βάλτε και το άλλο μπροστά να δούμε. Μπροστά, και το άλλο εκεί. έχει γίνει έτσι. Το δεν άλλο, έχει τελειώσει λοιπόν, ακόμα η σόλα. Έχει γίνει πιο στρογγυλό. Πιο στρογγυλό και πιο φαρδί. Να ρωτήσω, και πιο φαρδί. Και πιο φαρδί. Να ρωτήσω, πόσο στοιχίζει αυτή η μεταποίηση? Γιατί είναι πολλή δουλειά για σας. Και κάποιος... Είναι αρκετή δουλειά, θέλει μεράκι, θέλει κάποιες γνώσεις στη γεωμετρία του παπουτσιού. Βέβαια το κόστος ξεκινάει από 25 ευρώ. Ναι. Αυτές οι κόκκινες γόβες που τις κάνατε στρογγυλές και μου αρέσουν πολύ, Μπράβο. πόσο θα τις πλήρωνα αν τις έφερνα? Το συγκεκριμένο το σχεδιάκι είναι στα 25 ευρώ. 25 ευρώ. Για να τις αγοράσεις καινούργιες δεν θα θέλεις η πιο φτηνή 70, 50? 50, η συγκεκριμένη τουλάχιστον είναι στα 130 ευρώ. 130 η συγκεκριμένη. Ειδικά αν το παπούτσι είναι ακριβό και καλό το δέρμα. Αντρικά, φτιάχνει αντρικά. Αντρικά, παιδί, φτιάχνει, σολιάζεις. Βεβαίως. Α, σολιάζεις. Μια σόλα έτσι, 44 νούμερο. Πόσο, για μένα δηλαδή, πόσο είναι? Μια σόλα 44 νούμερο λέει. Πόσο πάει σόλα 44 νούμερο? Καινούρια σόλα. Δεν πάει με το μέτρο, δεν πάει με το μέτρο. Μα μήνα τώρα, πες μια τιμή, παιδί. Χρώμα αλλάζει. Ανάλογα από 25 ευρώ περίπου η σόλα. 5 ευρώ καλά είναι. Και τι διεύθυνση έχεις? Τώρα... Ορίστε. Τι διεύθυνση είσαι? Είμαι στο Περιστέρι, Θήσβης 3. Πώς? Πίσω από τον ΟΤΕ. Πίσω από το ΟΤΕ. Για βενζίνη θέλεις περισσότερο με την αυτή. Με το μηχανάκι πάω. Να σας πω κάτι. Αυτές είναι περιοχές. Ναι. Να σας πω γιατί. Γιατί τα έχουν όλα, τα έχουν όλα. Όχι, θα σας πω. Αν εγώ θέλω να κοντίνω το φόρεμά μου, να το μεταποιήσω, να φτιάξω τη σόλα του παπουτσιού μου, πρέπει να το δώσω στη φιλενάδα μου, η οποία μένει στο Περιστέρι. Στις περιοχές που είναι λίγο πιο ακριβές οι αντικειμενικές αξίες. Πού να νοικιάσει ο τσαγκάρης, το τσαγκάρικό του να μου φτιάξει το παπούτσι? Συγγνώμη να κάνω μια παρατήρηση και να μας πει η κοπέλα εδώ δίπλα. Ναι. Οι περισσότερες γυναίκες δεν αγοράζουν επειδή έχουν ανάγκη καινούργια πράγματα κάθε 3 μήνες. Κακίες Για shopping therapy πάνε. Τώρα με τις επιδιορθώσεις μπορεί να γίνει shopping therapy. Γιατί όχι? Ναι, το ίδιο είναι. Γιατί το βλέπεις καινούριο το παπούτσι? Δηλαδή έχεις μια γόβα κόκκινη. Σίγουρη? Βεβαίως. Έχεις μια γόβα κόκκινη, την έχεις φορέσει πόλη. Πού να πας πάλι με την ίδια κόκκινη γόβα? Το μαύρο πάει με όλα. Το δίνεις εδώ στον κύριο Παντελή, σου κάνει την κόκκινη γόβα μαύρη, σου αλλάζει και το τακούνι και έγινε και κατεβάζει 15.000 παπούτσια να πάρει ένα. Αυτή είναι η χαρά της. Εκείνη τη στιγμή κάνει διαλογισμό. Δεν είναι αυτό. Είναι η μεταμόρφωση στο οποίο είναι η ικανότητα να αλλάξει. Κύριε Τζόρτζογλου, εκείνη τη στιγμή έκανε κάποτε διαλογισμό. Όχι, ποιος? Τώρα θα διαλογιζόμαστε με το να... Ναι, η αλλαγή είναι ότι βλέπεις κάτι καινούργιο στο ντουλάπι. Και την πολιτεία για να πάρει κάποιος άδεια τσαγκάρι να είναι παιδάρας. Για να πηγαίνει άλλη να πρέπει να βρουν παιδαράς. Όχι, χαίρομαι δηλαδή που... Πολύ προχωρημένες απόψεις έχει εδώ. Είδες στο δημόσιο τι κάνει. Είδες στο δημόσιο. Δεν δουλεύουν λένε πολύ και μπορούν και διαλογίζονται. Λοιπόν, βεβαιώνει η αντίληψη πολλών αυτό βέβαια. Λοιπόν, κύριε Παντελή, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλές δουλειές ευχόμαστε. Επιτελείτε κοινωνικό έργο αυτές τις εποχές. Για να δώσουμε και στην κυρία Στέλλα Αργυρίου, ψυχολόγο, το λόγο.